Ρημάνιο μου αρέσουν πολλά πράγματα. Οι καθηγητές, οι αίθουσες και κυρίως ότι το μάθημα περνάει ευχάριστα. Οι καθηγητές είναι πάντα δίπλα μου, σε ό,τι και αν χρειαστώ. Ό,τι απορία έχω μπορώ να τους ρωτήσω και θα μου δώσουν μια λύση. Δεν βρίσκεις εύκολα ένα χώρο να μπορώ να διαβάσεις και να συγκεντρωθείς εύκολα. Να πω την αλήθεια, αγαπώ το ίδιο θα μπορούσα να πω τους καθηγητές του Αρημανίου. Είναι όλοι πολύ καλοί μαζί μας, μας βοηθούν πολύ στις σπουδές μας, να πετύχουμε τους στόχους μας. Είναι πάντα δίπλα μας σε κάθε ερώτηση που έχουμε, σε κάθε εμπόδιο που αντιμετωπίζουμε και θέλουν να μας βοηθήσουν να τα περάσουμε όλα αυτά. Αλλά μια ιδιαίτερη αγάπη δείχνω προς τον κύριο Μάρκελο. Είναι ο καθηγητής ο οποίος μου έκανε το πρώτο μάθημα στο Αρημάνιο και να πω την αλήθεια ήταν αυτός που με ενέβρεψε να συνεχίσω και να πάρω δύναμη για την πορεία μου. Γιατί είναι πολύ χαρούμενος άνθρωπος, με κάνει να νιώθω ωραία, κάνει ένα πολύ ωραίο μάθημα, με βοηθάει να μαθαίνω. Δεν φεύγω ποτέ με απορίες από το μάθημά του. Με έχει βοηθήσει πολύ μέχρι στιγμής να καλύψω κάποια κενά που είχα σε προηγούμενες τάξεις. Να αποφασίσω ίσως κάποιες σχολές οι οποίες μπορούν να με βοηθήσουν να κάνω τελική μου επιλογή και πολλά άλλα πράγματα. Και να είμαι πολύ χαρούμενος που το γνώρισα και που κάνω μάθημα μαζί του. Θα πρότεινα σε ένα φίλο μου να έρθει στο Αρημάνιο για τους καθηγητές. Είναι σημαντικό τα άτομα που σου κάνουν το μάθημα να είναι εκεί για σένα και να σε βοηθούν στο να βελτιώνεσαι ως άτομο και όχι μόνο ως μαθητής. Οι καθηγητές στο Αρημάνιο είναι πρόθυμοι στο να σε βοηθήσουν σε κάθε πρόβλημα που έχεις και όχι μόνο όσον αφορά το μάθημα.